Where's with you? Mira, ragazzi, voglio andare. Κοίτα, κοίτα. Κοίτα. Faccio questo. Βγάζω το Δημήτρη. Δημήτρης πολύ σοβαρός από ό,τι φαίνεται. Τσακώ. What? Ορίστε. Ορίστε. Έχεις δύο ιδέες εδώ. Απ' την άλλη, και η Νικήτσα μου χάρτης είναι. Κάτι βρήκε ο Δημήτρης και σκέφτεται. Έκαψε πλάτσα. Βάρα, βάρα. Πιο γρήγορα. Δίκ, δίκ. Λείπει κάτι από τη μηχανή. Όπως βλέπουμε, το Δημήτρη είναι σε φοβερή συγκέντρωση. Ο Άγγελος προσπαθεί να βγάλει φωτογραφία για να βγάζω το Δημήτρη βίντεο και κάνει λίγο το χαζό. Στα μαθήματα διάβαζες τόσο πολύ, ρε, εσύ? Για τα παπιέται κάπου. Remake of the Dark. Κάτσε ρε Μαξέ. Δεν μου κάθεται. Δεν σου κάθεται, Άγγελε. Είναι ασπίδα και όπλο μαζί. Σε πρόλαβα. Βγάζω βίντεο. Είναι ακτίνες λέιζερ. Σαν το γατί κάνεις τώρα. Τι συμπίεση, Δημήτρη? Δημήτρη, κάνε μας να κάνει κάτι. Πες το θηρίδωμα. Πες κάτι παιδάκι. Θέλει μικρόφωνο, ρε. Πάρ' του συνέντευξη. Πείτε μας. Συγγνώμη, συγγνώμη. Τι κάνεις τώρα? Πώς να κάνεις?